Γεια σου παιδιά, Γιώργος εδώ μαζί με τα Ιωσή και παίζουμε split. Ένα β1. Έπεσα. Ένα β1. Γεια σας παιδιά. Και ξεκινάμε, νικάω το πρώτο round. Ναι, που δεν το είδατε καθόλου. Δεν πειράζει. Όχι, το είδαμε που έπεσες μόνος. Τέλος πάντων παιδιά. Θα κάνουμε ένα ωραίο βιντεάκι εδώ πέρα με το φίλο μας το Γιωργάκη. What the fuck? Άντε γεια. Ναι, εγώ νίξα. Δεν πειράζει. Πώς έγινε αυτό? Όχι. Ναι, πάλι νίξα. Αυτά είναι. Πού θα πάω ρε? Ναι, πάλι νίξα. Με νικάρει φίλε. 3-1. Το split παιδιά είναι ωραίο παιχνίδι. Να μην σαν να σας αρέσει. Εγώ εμπνεύστηκα από τον άνθρωπο. Όχι. Και νομίζω Όχι. έπεσες. Νομίζω έχω νικήσει 3, έχεις νικήσει 2 μόνο. Εντάξει. Μπορεί να το γυρίσει. Όχι. Okay. Ποτέ. Ποτέ δεν θα περάσω από τη μεριά μου. Ποτέ. Βοήθεια. Τελικά what the fuck. Ναι, νίκησα. 3-3. Πώς νίξες πάλι? Έπεσες. Πώς έπεσα? Έπεσες. Λογικό μου φαίνεται, είχαμε ανοίξει παντού τρύπες. Όχι. Ναι. Το γυρίζει. Round 7. What the fuck. Πάλι. Νίκησα 5-3. Σε 5-3, πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω παιδιά. Πάμε πάλι. Για την ακρίβεια. Μου λέει ότι είμαι στο hub 1. Με ακρίβεια δεν θέλω να παίξουμε λίγο κάτι άλλο. Όχι, πάμε σπίτι. Γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο να τραβάμε βιντεάκια. Εγώ σπλήφουμε, εσύ που είσαι? Στο σπλήφω. Αντέλα. Να σε πάμε. Σε πού θα πούμε? Στο Pixel. Πάμε στο Pixel. Έλα, μπήκα. Μπες. Όταν. Δεν είναι ωραίο, ωραίο map είναι. Για να νίκεις, θα νίκεις. Πίσω σου μια κότα ρε. Όχι. Ναι, νίκησα. Έρχομαι για το Epic Battle. Θα πέσω μόνος μου. Run. Και να ανοίγει τρύπα. Όχι. Όταν. Έβεσες βλάκα. Έβεσα από μόνος μου. Τι σου κάνω. Θα παίζεις μόνος σου να γελάω. Αν το καθαρίσει. Βασικά όχι. Γιατί θα αργήσει να τελειώσει το βιντεάκι. Όχι. Ναι. Έπεσα μόνος μου. Γαμώ την τρύπα σου. Την τρύπα μου. Όχι τη δικιά μου τα. Άντε γεια. Γαμώ τη δικιά σου τρύπα τώρα. 2-2. 2-2. Ναι, πες. Γιατί δεν πέφτεις? Ω Παναγία μου. Να σου πω γιατί δεν πέφτεις? Γιατί είμαι τάγκ. Όχι, για να ρωτάω εγώ. Δες πως πέφτεις.
Ναι, άνοιξα πάλι. 30. Τα plays μου. Για να δούμε ποιος θα νικήσει. Έχουμε ακόμα 2 rounds να σου πω την αλήθεια. Ενώ, ναι, πάλι νίξα. Άλλη μια φορά να νικήσω και τέλος. Όχι! Ναι. Θα μου το γυρίσεις τώρα. Κάνουμε το 4-4 παιδιά. 4-4. Πάμε μεγάλη ανατροπή να κάνουμε το 4-4. Τρέχω. Ναι. Πάω το πουλό. Προχώρα Γεωργάκη. Έλα. Μη φύγε. Δεν έχουμε επιλογή να περάσουμε. Έχεις. Ούτα. Ναι! Ωραία. Το τελευταίο round παιδιά. Ετοιμαστείτε, θα είναι epic. What the fuck? Ναι! Όχι πάλι. Παιδιά, αυτό το βιντεάκι, άμα σας άρεσε, κάντε subscribe, κάντε like και θα λέμε την επόμενη φορά. Bye! Γεια σας.